Κι όμως το TikTok είναι ένα απολύτως τρελό social media, αλλά οι καταγραφές που σας δείχνω σήμερα είναι ακόμα και για τα δεδομένα του TikTok πολύ έντονες. Σήμερα θα δείτε 7 χρήστες του TikTok που κατέγραψαν τις τελευταίες τους στιγμές. Μεταξύ αυτών είναι απολύτως αναπόφευκτες, θλιβερές καταστάσεις και επίσης ζωντανές μεταδόσεις που έληξαν τραγικά. Θα είναι φοβερό βίντεο, γι' αυτό μείνετε μαζί μου εδώ στο G-Matrix. Ας ξεκινήσω με μια τραγική περίπτωση που συνέβη στην Τυφλίδα της Γεωργίας. Η 24χρονη Ρωσίδα influencer Αρίνα Λασούνοβα, γνωστή για τα χιουμοριστικά και μουσικά της βίντεο στο TikTok, ήθελε απλώς να επισκεφτεί μια καλή της φίλη στην πόλη όταν η ζωή της βρήκε έναν ξαφνικό και τραγικό τέλος. Ενώ τραγουδούσε χαρούμενο το τραγούδι For the Last Time της ρώσικης μπάντας Hunger Boys για την κοινότητά της στο TikTok και μια φίλη της την κατέγραφε, δεν πρόσεχε το περιβάλλον της. Η Λασούνοβα σκόνταψε στο χαμηλό τοίχο ενός σταθμού του μετρό και έπεσε με το κεφάλι κάτω από μια σκάλα. Παρά την άμεση αντίδραση της συνοδού της, η πτώση ήταν τόσο σοβαρή που πέθανε αμέσως στο σημείο του ατυχήματος. Από τότε προσθέθηκαν μια σειρά από γλάστρες στον τοίχο για να αποφευχθούν παρόμοια ατυχήματα στο μέλλον. Δυστυχώς, αυτό το μέτρο προφύλαξης ήρθε πολύ αργά για τη νεαρή γυναίκα. Η επόμενη περίπτωση στη λίστα μας αφορά την Bella Bradford, μια εμπνευσμένη χρήστρια του TikTok που συγκινούσε τους followers της όχι μόνο με το πάθος της για τη μόδα και το μακιγιάζ, αλλά και με την ειλικρίνεια και τη δύναμή της. Το τελευταίο της βίντεο, τον Οκτώβριο αυτού του έτους, έγινε μια συγκινητική αποχώρηση όπου η νεαρή γυναίκα ενημέρωσε την κοινότητά της για τον επερχόμενο θάνατό της. Στην ηλικία των μόλις 22 ετών διαγνώστηκε με μια σπάνια και ανίατη μορφή καρκίνου, το ραβδομυοσάρκωμα, ένα επιθετικό καρκίνο των μαλακών μορίων που ανακαλύφθηκε στο μυ της ναύτης. Υπέστη εγχειρήσεις και χημειοθεραπείες για να καταπολεμήσει τους όγκους, αλλά η ασθένεια ήταν ανίκητη. Τελικά, η θεραπεία της επικεντρώθηκε στο να κάνει τον υπόλοιπο χρόνο ζωής της όσο πιο άνετος γίνεται. Στο τελευταίο της βίντεο στο TikTok, η Μπέλα αποχαιρέτησε με συγκινητικό τρόπο την κοινότητά της, λέγοντας «Ευχαριστώ που με συνοδεύσατε σε αυτό το διασκεδαστικό ταξίδι. Ευχαρίστητε τους φαν της για την υποστήριξή τους και τις κοινές στιγμές». Αυτό το βίντεο, ένα τελευταίο Get Ready With Me, δημοσιεύτηκε μετά το θάνατό της. Η Μπέλα είχε ήδη πεθάνει στην ηλικία των 24 ετών από τις επιπλοκές της ασθένειάς της. Παρεπιπτόντως, η μοίρα της Μπέλα δεν ήταν μεμονωμένη περίπτωση. Ο Χάρισον Γκίλξ, ένας Καναδός έφηβος, υπέφερε επίσης από αυτή τη σπάνια μορφή καρκίνου. Όταν διαγνώστηκε με καρκίνο στην ηλικία των 16 ετών, είχε ήδη μετασταθεί στους πνεύμονες και σε άλλα όργανα. Ο Γκίλξ μοιράστηκε επίσης την ιστορία του στο TikTok και άφησε τους πάνω από 320.000 followers του να συμμετέχουν στη ζωή και τη διάγνωσή του. Έτσι, μοιράστηκε και μια λίστα με πράγματα που ήθελε να κάνει πριν φύγει από αυτή τη ζωή. I'd like to make a little series called maybe like bucket list series. I'm gonna go out and do a bunch of stuff that I've always wanted to do. Στις εβδομάδες και τους μήνες που ακολούθησαν, άφησε τον κόσμο να συμμετάσχει στις περιπέτειές του και μοιράστηκε στιγμές ελπίδας καθώς και κακές ειδήσεις με τους followers του. Επίσης, απευθύνθηκε στην κοινότητά του με ένα τελευταίο μήνυμα λίγο πριν πεθάνει. Very slim. So I'll be in the hospital for probably the remainder of whatever time I got left. Pray for me and my family. It's been a great ride with you guys. I love you guys. Thank you for all the support throughout everything. Λίγο αργότερα, ο αδερφός του ανέφερε στο TikTok ότι ο Γκίλξ είχε αποκοιμηθεί ήσυχα ανάμεσα στους αγαπημένους του, μόλις λίγες εβδομάδες μετά τα 18 γενεθλιά του. Η επόμενη περίπτωση στη λίστα μας δείχνει με τρομακτικό τρόπο τι συμβαίνει όταν αγνοείς τα σήματα του σώματός σου. Ο Caleb Gravis, ένας 35χρονος δικηγόρος, χρήστης του TikTok και έμπειρος δρομέας μεγάλων αποστάσεων, ήταν εγγεγραμμένος για το μαραθώνιο Halloween του Disneyland της Καλιφόρνιας στις 8 Σεπτεμβρίου του 2024. Την παραμονή του αγώνα μίλησε μέσω του TikTok και εξέφρασε ανησυχίες σχετικά με το αναμενόμενο κύμα καύσωνα. And I'm marginally worried now. It's like 90-something degrees. The UV exposure with the heat in Southern California is... Είχε πρόσφατα υποστεί μια σύντομη υποθυμία λόγω ζέστης και ήλπιζε τώρα ότι θα τα καταφέρει καλά στον πρωινό αγώνα που είχε. Just walking around the block. It was hot, but I felt fine. And then like 10 minutes after I got back in, I just passed out. Just fell asleep, no control over my body. But I really hope I get through the race tomorrow morning. Αυτές λοιπόν θα ήταν οι τελευταίες καταγραφές του φανατικού του Disney μαραθωνίου, καθώς παρά τις ανησυχίες του συμμετείχε στον αγώνα με μοιραίες συνέπειες. Παρά την αθλητική του εμπειρία και τη σωματική του κατάσταση, η ζέστη τον έφτασε στα όρια του κατά τη διάρκεια του αγώνα. Κατέρευσε αμέσως μετά τη διέλευση της γραμμής τερματισμού και κάθε βοήθεια ήρθε πραγματικά πολύ αργά. Η 9χρονη Φελίσια Κοναντσάκ από τη Ρωσία
άφησε επίσης τον κόσμο να συμμετέχει χωρίς να το ξέρει στις τελευταίες ώρες της νεαρής ζωής της. Το κορίτσι ήταν μόνο στο σπίτι με τον 4χρονο αδερφό της όταν ξαφνικά άκουγαν κάποιον να χτυπάει πολύ δυνατά την πόρτα του διαμερισματός τους. Όπως αποδείχτηκε, ο ανεπιθύμητος επισκέπτης ήταν ο μεθυσμένος γείτονας της οικογένειας, ο 34χρονος Βασίλη Ντούνετς. Η Φελίσια φοβόταν και στράφηκε με απελπισία στους φίλους της μέσω του TikTok. Για πάνω από μία ώρα, τα χτυπήματα και οι βρισιές του γείτονα συνεχίστηκαν μέχρι που ξαφνικά σταμάτησαν. Λίγο αργότερα, κάποιος χτύπησε ξανά την πόρτα. Η Φελίσια, που νόμιζε ότι αυτή τη φορά ήταν η φίλη της που είχε υποσχεθεί να έρθει, άνοιξε την πόρτα. Αλλά εκεί δεν ήταν η φίλη της, αλλά ο γείτονας με ένα κυνηγητικό όπλο στο χέρι. Πυροβόλησε πολλές φορές και έθεσε τραγικά τέλος στη ζωή της νεαρής Φελίσια. Συνεχίζουμε με τη Σάιμπρα Ντόγκαν, μια 24χρονη χρήστρια του TikTok από την Κωνσταντινούπολη. Σκαρφάλωσε στις 23 Αυγούστου στη στέγη του σπιτιού της ξαδέρφης της για να γυρίσει ένα βίντεο για τους followers της στο TikTok. Ήταν η τελευταία φορά που θα την έβλεπαν ζωντάνη. Ενώ αρχικά πόζαρε χαρούμενα μπροστά στην κάμερα, η ξάδερφή της άρχισε να ανησυχεί για τη σταθερότητα της στέγης. Ακριβώς τη στιγμή που εξέφρασε τις αμφιβολίες της, η Σάιμπρα έπεσε μέσα από ένα κυματοειδές πάνελ μακριά από την ξάδερφή της. Έπεσε 9 ορόφους κάτω, μια πτώση που δεν της άφησε περιθώριο να ζήσει. Τέλος, ας δούμε την ιστορία του Γιάν Σουτζόγκ, του οποίου οι τελευταίες στιγμές ήταν ζωντανά στο TikTok. Ο Γιάν, γνωστός ως Freddy Goes to Africa, ήταν ένας Κινέζος food blogger και influencer με περίπου 5 εκατομμύρια followers. Ήταν γνωστός για το ότι έφερνε τους followers του πιο κοντά σε άλλες κουλτούρες και κουζίνες μέσω των ταξιδιών του και παρουσίαζε μια θετική, περίεργη προοπτική για ξένες χώρες. Κατά τη διάρκεια μιας ζωντανής μετάδοσης το Δεκέμβριο του 2022, στην πολυσύχναστη αγορά φαγητού Intra Chowk στο Κατμαντού του Νεπάλ, συνέβη κάτι πραγματικά τρομερό. Ο Γιάν γελούσε και γυρνούσε βίντεο με φίλους όταν ξαφνικά δέχτηκε επίθεση από ένα αντίπαλο με μαχαίρι. Η ζωντανή μετάδοση κατέγραψε τις κραυγές και το χάος πριν η εικόνα σβήσει. Ο Γιάν λοιπόν βρέθηκε, σύμφωνα με μαρτυρίες, βαριά τραυματισμένος στον δρόμο, ζητώντας βοήθεια. Ο δράστης συνελήφθη από την αστυνομία, αλλά αυτό είναι μόνο μια μικρή παρηγοριά δεδομένου ότι το ταξίδι του Γιάν γύρω από τον κόσμο έλαβε ένα ξαφνικό τέλος εκείνη την ημέρα. Πέθανε την ίδια νύχτα από τα τραύματά του. Ελπίζω όλα τα άτομα σε αυτό το βίντεο που έχασαν τη ζωή τους να αναπαύονται εν ειρήνη. Γράψτε μου στα σχόλια ποια περίπτωση σας σόκαρε περισσότερο, να προσέχετε τον εαυτό σας. Ευχαριστώ που το παρακολουθήσατε και τα λέμε την επόμενη φορά εδώ.